Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή και 13. Γελάω γιατί είναι ένα θέμα που για ορισμένους έχει σημασία. Εμείς δεν είμαστε δυσιδαίμονες, απλά το αναφέρω. Άρα Παρασκευή και 13 Ιανουαρίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας από το Ουκρανικό. Το πρώτο θέμα είναι το Ουκρανικό. Υπάρχουν σοβαρές συζητήσεις και θα δούμε αρκετά στοιχεία πάνω στο θέμα και διεργασίες που γίνονται και επαφές για να προμηθευτεί ο Ουκρανικός στρατός, οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις για την ακρίβεια και αεροπορία, ναυτικό έχει ελάχιστο, να προμηθευτούν οπλικά συστήματα δυτικής κατασκευής, στην ουσία να αντικατασταθεί το σύνολο, αν είναι δυνατόν, του σοβιετικού εξοπλισμού με δυτικής κατασκευής οπλικά συστήματα, διότι όπως είπαμε και στην χθεσινοβραδινή μας εκπομπή, είναι δύσκολη η αναπλήρωσή του. Ό,τι καταστρέφεται δεν μπορεί να αναπληρωθεί, ό,τι χαλάει δεν υπάρχουν ανταλλακτικά, δεν υπάρχει γραμμή παραγωγής, δεν μπορεί να επισκευαστεί, τα πυρομαχικά όταν εξαντλούνται δεν υπάρχουν γραμμές παραγωγής στα εργοστάσια, τουλάχιστον αυτά λένε οι ίδιοι Ουκρανοί. Άρα θα πρέπει ό,τι καταστρέφεται να είναι δυνατόν να αντικατασταθεί. Ό,τι χαλάει να μπορεί να επισκευαστεί, τα πυρομαχικά να υπάρχει συνεχής ροή για όσο συνεχιστεί ο πόλεμος. Αυτό που θα το κάνει η Δύση. Η Δύση όμως, όπως θα δείτε παρακάτω, θα μπορούσε από τα αποθέματα που έχουν οι ένοπλες δυνάμεις των χωρών της Δύσης να δώσουν κάτι. Αυτό όμως, ξέρετε, δεν μπορεί να συνεχιστεί και θα δείτε μετά την κραυγή αγωνίας που βγάζει και είδα ότι υπάρχει υπουργός άμυνας του πολεμικού ναυτικού. Δηλαδή υπάρχει υπουργός άμυνας στην Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, άλλος υπουργός άμυνας των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής, άλλος ο ΓΕΘΑ, αλλά υπάρχει και υπουργός πολεμικού ναυτικού. Αυτό, να σας πω την αλήθεια, δεν το είχα προσέξει μέχρι τώρα. Μπορεί να το έχω ακούσει, δεν το είχα προσέξει. Υπάρχει λοιπόν μια αναφορά που θα δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτό το ζήτημα λοιπόν φαίνεται ότι δεν είχε υπολογιστεί. Και ξέρετε, από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος, και δεν αναφέρομαι στον ενεργειακό πόλεμο που ξεκίνησε πριν την εισβολή των Ρώσων, να σας θυμίσω τις δηλώσεις του κ. Biden για τον αγωγό Nord Stream 2. Παρεμπιπτόντως, η Σουηδία και η Φινλανδία έκαναν έρευνες για την καταστροφή με εκρηκτικά των αγωγών αυτών, αλλά δεν τα δίνουν στη δημοσιότητα, πιθανότατα γιατί δείχνουν εκεί που δεν τους συμφέρει. Και η Ρωσία είναι στα κάγκελα, θέλει τα στοιχεία αυτά, γιατί, εν πάση περιπτώσει, πριν ξεκινήσει όμως ο πόλεμος και η εισβολή, είναι γνωστό ότι οι Αγγλοσάξονες, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Αγγλία και Αυστραλία, οι δύο πρώτες είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, είναι η παγκόσμια δύναμη, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Αγγλία έχει την παράδοση της μεγάλης απεικιοκρατικής δύναμης που είναι και στην ουσία όλον τον πλανήτη. Αυτές λοιπόν είχαν κάνει τη συμφωνία, τη γνωστή ως AUKUS, για να ενισχύσουν τις δυνάμεις τους στη νότια Συνική θάλασσα και έτσι να περιορίσουν την επέκταση της επιρροής της Κίνας. Και αυτό δείχνει ότι είχαν και μια προτεραιότητα. Πρώτα σε γεωπολιτικό επίπεδο, πολιτικό-γεωπολιτικό επίπεδο και συνέχεια και επιχειρησιακό. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι, ή μάλλον δημιουργεί το ερωτηματικό, πώς είναι δυνατόν να αφήνουν αυτή την προτεραιότητα που την κατέδειξαν με την υπογραφή μιας συμφωνίας σε αυτές τις τρεις χώρες και να επικεντρώνονται στην Ρωσία από τη στιγμή που η Ρωσία δεν ήταν για αυτούς μια πρώτη απειλή. Η Κίνα ήταν και παραμένει πρώτη απειλή. Και αυτό που, να σας πω την αλήθεια, κάπου το διάβασα, κάπου το άκουσα, είναι ότι μία από τις επιδιώξεις των Αγγλοσαξώνων, αφήστε την Ευρώπη, δεν την λογαριάζει κανένας, είναι μία από τις επιδιώξεις, δεν είναι μόνο γενικώς να αποδυναμώσουν τη Ρωσία. Δηλαδή είπαμε ότι την έπιασαν στο δόκανο την αρκούδα, χάνει αίμα, δεν είναι αυτό μόνον. Κάπου διάβασα ότι ο αντικειμενικός σκοπός της εμπλοκής της Δύσης στον πόλεμο με την Ρωσία δια της Ουκρανίας είναι να επιβραδύνουν τα προγράμματα της ρωσικής αμυντικής βιομηχανίας
για καινούρια όπλα, έξυπνα όπλα, για πυράβλους επικίνδυνους όπως ο Κιντζάλ και ο άλλος ο υπερηχητικός, να επιβραδύνουν την ρωσική αμυντική βιομηχανία και για 10 ή 15 ή 20 χρόνια να κάνει η Ρωσία να ξαναέρθει στα πρώτου πολέμου επίπεδα και σε αυτό το διάστημα εντωμεταξύ να αντιμετωπίσουν την Κίνα, για την οποία κάτι πήραν πάλι μια πρωτοβουλία αυτές τις μέρες. Αυτό λοιπόν σαν προβληματισμό το ανέφερα, δεν έχω περισσότερα στοιχεία για να τα θέσω υπόψη σας, σαν προβληματισμό. Να δούμε λοιπόν, είμαστε ακόμα στο πρώτο θέμα, τι είπε ο Υπουργός Πολεμικού Ναυτικού Κάρλος Ντελ Τόρο. Διάβασα το βιογραφικό του, προέρχεται από το πολεμικό ναυτικό, κουβανέζικης καταγωγής, με μια λαμπρή πορεία στο πολεμικό ναυτικό. Τον επιβράβευσαν οι ΗΠΑ με υπουργό του πολεμικού ναυτικού. Ο Υπουργός Πολεμικού Ναυτικού Κάρλος Ντελ Τόρο παραδέχθηκε ότι οι ΗΠΑ μέσα στους επόμενους 6 μήνες θα πρέπει να λάβουν μια απόφαση. Θα εξοπλίσουμε, λέει, το δικό μας πολεμικό ναυτικό ή την Ουκρανία. Και τα δύο δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Και παρακάτω το εξηγεί, έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Πιο άμεση παροχή δεν μπορεί να υπάρξει για την δραματική μείωση των εξοπλιστικών αποθεμάτων των ΗΠΑ λόγω Ουκρανίας. Ο Υπουργός Πολεμικού Ναυτικού των ΗΠΑ παραδέχθηκε ότι το ζήτημα της μείωσης των αμερικανικών αποθεμάτων όπλων στην προσπάθεια της Ουάσιγκτον να εξοπλίσει την Ουκρανία, η οποία πλέον ανέρχεται σε πάνω από $100 δισεκατομμύρια σε αμυντική βοήθεια, είναι τρομερό και πρέπει να ληφθούν σκληρές πρωτοφανείς αποφάσεις. Ο Κάρλος Ντελ Τόρο, ο ναύαρχος, παραδέχθηκε πριν από μια διάσκεψη ναυτικού πολέμου στο Άρλινγκτον της Βιρτζίνια την Τετάρτη 11 Ιανουαρίου του 2023, ότι οι ΗΠΑ μέσα στους επόμενους 6 μήνες θα πρέπει να λάβουν μια απόφαση για το αν θα εξοπλιστούν οι ίδιες ή αν θα εξοπλίσουν την Ουκρανία, λόγω της ταχείας εξάντλησης των αποθεμάτων εξαιτίας του εφοδιασμού της Ουκρανίας. Τα σχόλια αποκαλύφθηκαν αρχικά από τον συντάκτη του Defense One Marcus Weisberger στο Twitter και στη συνέχεια αναφέρθηκαν σε δημοσίευμα και στο Newsweek αλλά και σε άλλα έντυπα. Newsweek. Μεγάλη ανησυχία επικρατεί στο πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ. Ο ναύαρχος και επικεφαλής του ναυτικού των ΗΠΑ, Ντάριλ Κόντλ, έθεσε τα πράγματα ακόμη πιο αυστηρά στη διάσκεψη, λέγοντας ότι η απόφαση τελικά να καταλήξει σε οπλισμό των ΗΠΑ, σε εξοπλισμό των ΗΠΑ ή εξοπλισμό της Ουκρανίας, ότι οι ΗΠΑ πρέπει να αποφασίσουν αν τελικά θα εξοπλίσουν τις ΗΠΑ ή την Ουκρανία. Ο ναύαρχος υπενήχθηκε ότι οι ΗΠΑ πρέπει να επιλέξουν μεταξύ των ιδίων και της Ουκρανίας κατά τη διάρκεια της διάσκεψης, σημείωσε ο Weisberger. Ο Υπουργός κλήθηκε να απαντήσει στα σχόλια που έγιναν στη διάσκεψη από τον ναύαρχο Κόντλ, διοικητή της διοίκησης δυνάμεων του στόλου των ΗΠΑ. Ο Κόντλ ανησυχεί πως το πολεμικό ναυτικό μπορεί να φτάσει στο σημείο όπου πρέπει να αποφασίσει αν χρειαστεί να εξοπλιστεί το ίδιο ή να οπλίσει την Ουκρανία. Όσον αφορά τις παραδόσεις οπλικών συστημάτων για τον πόλεμο στην Ουκρανία, ναι, αυτό είναι πάντα μια ανησυχία για εμάς και το παρακολουθούμε πολύ στενά. Δεν θα έλεγα ότι είμαστε ακόμα εκεί, αλλά αν η σύγκρουση συνεχιστεί για άλλους 6 μήνες ή για έναν ακόμη χρόνο, τότε σίγουρα θα υπάρξει πρόβλημα, παραδέχθηκε ο Υπουργός Πολεμικού Ναυτικού Ντελ Τόρο. Ενώ τα περισσότερα όπλα που πηγαίνουν στην Ουκρανία προέρχονται από αποθέματα του Αμερικανικού στρατού, οι ΗΠΑ υποσχέθηκαν πρόσφατα και πυράβλους Sea Sparrow. Επιπλέον Harpoons αμερικανικής κατασκευής έχουν μεταφερθεί εδώ και καιρό στο Κίεβο μέσω Δανίας. Ο Υπουργός Πολεμικού Ναυτικού Ντελ Τόρο εξήγησε ότι η αναπληρώτρια Υπουργός Άμυνας Καθλίν Χίξ συνεργάζεται πολύ στενά με την αμυντική βιομηχανία για να τους παρακινήσει να εντοπίσουν ποιες είναι οι προκλήσεις ή τα εμπόδια τους για να μπορέσουν να αυξήσουν τους ρυθμούς παραγωγής τους, όπως αναφέρεται στο δημοσίευμα του Defense One. Είναι προφανές ότι αυτές οι εταιρείες έχουν ένα πρόγραμμα παραγωγής για το μέλλον, προσέθεσε ο Αμερικανός Υπουργός. Πρέπει να επενδύσουν στο εργατικό τους δυναμικό και όπου αλλού χρειάζεται για να αυξήσουν τους ρυθμούς παραγωγής τους. Τα αποδέματα του Υπουργείου Άμυνας έχουν προκαλέσει ανησυχία σε σχέση με τη σταθερή αύξηση των προμηθειών όπλων στην Ουκρανία από τους πρώτους μήνες της ρωσικής εισβολής. Επιπλέον, άλλοι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα
Και την ίδια ανησυχία ειδικά η ουδέτερη Γερμανία, η οποία λόγω του πολέμου άλλαξε δραματικά την ιστορική της στάση σχετικά με την μη αποστολή όπλων σε ξένες χώρες. Η Υπουργός Εξωτερικών Αναλένα Μπέρμποκ παραδέχθηκε ήδη από το καλοκαίρι ότι δυστυχώς η κατάσταση εδώ είναι τέτοια που έχουμε απόλυτο έλλειμμα στα δικά μας αποθέματα. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, είπαμε χθες τι ακριβώς χρειάζεται. Η Ουκρανία χρειάζεται 300 άρματα μάχης, Leopard, 600 με 700 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης για να συγκροτήσει 5 με 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες με δυτικής κατασκευής υλικό και μία δύναμη 35.000 ανδρών, πραγματικά με σύγχρονο οπλικά συστήματα, για να μπορέσει να κάνει επιθετικές επιχειρήσεις και να αποθήσει τα ρωσικά στρατεύματα έξω από τα εδάφη που έχουν καταλάβει. Ο Τζέιμς Σταυρίδης, ο οποίος εντόπισε το πρόβλημα της Ουκρανίας στον αέρα, είπε στο έδαφος οι Ουκρανοί νικούν, αλλά έχουν νίκες, αλλά στον αέρα κυριαρχούν οι Ρώσοι. Είπε λοιπόν ότι θα πρέπει η Πολωνία να δώσει τα σοβιετικής κατασκευής MiG-29 που διαθέτει, να τα δώσει στην Ουκρανία και μετά να ακολουθήσουν F-16 αμερικανικά, τα οποία όμως θα τα χειρίζονται Ουκρανοί χειριστές. Είπε ότι για τα MiG-29 δεν υπάρχει πρόβλημα επειδή υπάρχουν εκπαιδευμένοι πιλότοι, δηλαδή θέλουν λιγότερο χρόνο για να προσαρμοστούν, ενώ για τα F-16 που πρέπει κατά τον Ναύαρχο Σταυρίδη να παραχωρήσουν οι ΗΠΑ, εκεί υπάρχει πρόβλημα, θα πρέπει να εκπαιδευτούν αρκετόν καιρό οι Ουκρανοί. Τώρα, υπάρχει επίσης, το ΝΑΤΟ στέλνει EWOX, αεροσκάφη δηλαδή ηλεκτρονικής παρακολούθησης στη Ρουμανία, για να συλλέγουν πληροφορίες από τα μέτωπα. Επίσης, υπάρχει και σύμφωνα με δημοσίευμα της Deutsche Welle, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην Γερμανία και προβληματισμός στους πράσινους και στους χριστιανοδημοκράτες, λέει η Deutsche Welle, για το θέμα της αποστολής αρμάτων. Πιέσεις ασκούνται και στο εσωτερικό της Γερμανίας. Σε μια συντονισμένη παράδοση αρμάτων μάχης με τους δυτικούς συμμάχους, καλεί τον καγκελάριο Σόλτς ο επικεφαλής ευρωπαϊκών θεμάτων στη Γερμανική Βουλή, Άντον Χοφράιτερ, από τους πράσινους. Από την πλευρά του, ο Νόρμπερτ Ρέντγεν, ειδικός σε θέματα εξωτερικής πολιτικής, δήλωσε ότι η γραμμή του καγκελαρίου ισοδυναμεί με στρατιωτικό αδιέξοδο. Χάνεται χρόνος και το τίμημα πληρώνεται με αίμα. Όπως σημειώνει, η εναλλακτική θα ήταν μία: να παραδώσει η Δύση τα όπλα που ζητάει η Ουκρανία για να αποθήσει τις ρωσικές δυνάμεις. Αξίζει πάντως να σημειωθεί ότι πριν λίγες μέρες στο Χάρκοβο της Ανατολικής Ουκρανίας, κοντά στα σύνορα με τη Ρωσία, βρέθηκε η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών Αναλένα Μπέρμποκ ως η πρώτη πολιτικός της Δύσης που φτάνει στην περιοχή από την έναρξη του πολέμου, αναγνωρίζοντας ότι η στρατιωτική βοήθεια προς την Ουκρανία πρέπει να συνεχιστεί. Ο Φινλανδός πρόεδρος δήλωσε ότι αν η Γερμανία στα End User Certification εγκρίνει να παραχωρήσει η Φινλανδία Leopard, διαθέτει, αν δεν κάνω, 200 Leopard, η Φινλανδία λέει θα τα δώσει. Και αυτό, και υπάρχει και ένα δημοσίευμα σε γερμανική εφημερίδα που λέει ότι τον μεγαλύτερο αριθμό Leopard 2 ανάμεσα στις χώρες του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν δύο χώρες, η Τουρκία και η Ελλάδα. Λέει όμως ότι είναι αμφίβολο αν θα δώσουν, διότι έχουν τα γνωστά τους προβλήματα. Εγώ θα έλεγα το εξής: η Τουρκία έχει Leopard στα κατεχόμενα. Να πιέσει το ΝΑΤΟ, κύριε Στόλτεμπεργκ, αφού πονάς για την Ουκρανία, δείξε λίγο ενδιαφέρον και για την Κύπρο, να πάρει από τα κατεχόμενα τα Leopard και τα πυροβόλα που έχει η Τουρκία και στοχεύουν ένα κράτος μέλος του ΟΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και να τα πάει στην Ουκρανία. Μια χαρά. Θα χειροκροτήσουμε τότε και το Στόλτεμπεργκ και την Τουρκία. Γιατί δεν το κάνουμε? Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο θέμα μας. Είναι σοβαρό θέμα, πιστεύω. Θα πρέπει ο κύριος Παναγιωτόπουλος, τώρα που θα πάει στη Σύνοδο των Υπουργών Άμυνας της Ομάδας Επαφής με την Ουκρανία, να είναι οπλισμένος καλά με επιχειρήματα, γιατί όπως σας εξήγησα, θα δεχθούμε πιέσεις να στείλουμε Leopard. Δηλαδή ήταν να το δούμε και αυτό.
κρατάμε την Κύπρο σκλαβωμένη, δεν την απελευθερώνουμε και απελευθερώνουμε την Ουκρανία. Γιατί αλήθεια? Γιατί? Εμείς είμαστε ένα εθνικό κράτος. Είμαστε εγκύτρια δύναμη, δεν έχουμε δόγμα απελευθέρωσης της κατεχόμενης Κύπρου και έχουμε δόγμα απελευθέρωσης της Ουκρανίας. Εντάξει, ελπίζω οι Έλληνες πολίτες να προβληματίζονται με αυτές τις καταστάσεις. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα είναι πάλι το ίδιο. Έχει να κάνει με την κατάσταση που επικρατεί στο Σολεντάρ και στο Μαχμούτ. Εκεί οι Ουκρανοί επιμένουν ότι δεν έχει καταληφθεί και εγώ εκτιμώ ότι παραμένουν εστίες αντίστασης. Μάλιστα κάπου διάβασα ότι έγινε μια επιχείρηση αντεπίθεσης, να αποθήσουν δηλαδή κάποιες από τις δυνάμεις της Βάγνερ. Η ρωσική πλευρά λέει ότι αποθήθηκε με πολλούς νεκρούς, ήταν μια αντεπίθεση αυτοκτονίας. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι είναι τα πράγματα δύσκολα σε αυτές τις δύο πόλεις, στο Σολεντάρ και στο Μπαχμούτ. Οι Ρώσοι το λένε Αρτέμοφκα, έτσι ονομαζόταν μέχρι το 1992. Και μάλιστα οι Ρώσοι θεωρούν λένε ότι έχει αποκοπεί το Μπαχμούτ από βορράν, άρα τίνει προς περικύκλωση. Ακούστε, επειδή παρακολουθούμε χρόνια τώρα πολέμους και η κάθε πλευρά λέει τα δικά της, γιατί είναι και ένας πολέμος εντυπώσεων. Να εψυχώσεις τον λαό σου, η κάθε πλευρά να εψυχώσει τον λαό της, να μην υπάρχει κλίμα ητοπάθειας. Τα έχουμε δει αυτά και εν πάση περιπτώσει γι' αυτό βλέπουμε τι λέει και η μία και η άλλη πλευρά, για να μπορέσουμε να βγάλουμε συμπέρασμα, βγαίνει συμπέρασμα. Και σε σχέση με το Σολεντάρ και το Μπαχμούτ, διάβασα μία ανακοίνωση του εκπρόσωπου του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ για το θέμα, για το Σολεντάρ και για τον Μπαχμούτ. Και από εκεί βγαίνει και ένα συμπέρασμα. Δεν θα αλλάξει τίποτα εάν οι Ρώσοι πάρουν το Σολεντάρ και τον Μπαχμούτ. Δεν πρόκειται να σταματήσουν οι Ουκρανοί, υποστήριξε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ. Τη στιγμή που η Ρωσία ανακοινώνει πως έχει καταλάβει πλήρως την πόλη Σολεντάρ, κάτι που ωστόσο διαψεύδει το Κίεβο, οι ΗΠΑ υποστηρίζουν πως ελάχιστη αξία θα έχει στην έκβαση του πολέμου εάν ο ρωσικός στρατός κερδίσει το Σολεντάρ ή το γειτονικό Μπαχμούτ ή Αρτέμοφκα. Ακόμα και αν το Μπαχμούτ και το Σολεντάρ πέσουν στους Ρώσους, δεν πρόκειται αυτό να έχει κάποιο στρατηγικό αντίκτυπο στην εξέλιξη της πορείας του πολέμου. Και είναι σίγουρο ότι δεν πρόκειται να σταματήσει τους Ουκρανούς ή να τους επιβραδύνει. Υποστήριξε σε δηλώσεις του ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, αναφερόμενος στις πληροφορίες πως η Ρωσία κατάφερε και επίσημα να θέσει υπό τον πλήρη έλεγχό της το Σολεντάρ. Μετά από αυτό λοιπόν, θεωρώ ότι η κατάσταση στην περιοχή, μάλλον για να κάνει αυτή τη δήλωση ο Αμερικανός αξιωματούχος και μάλιστα σύμφωνος εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, πιθανότατα είναι σε πολύ μεγάλο κίνδυνο και το Σολεντάρ, αν δεν έχει πέσει πλέον στα χέρια των Ρώσων, αλλά και τον Μπαχμούτ. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, είμαστε πάλι στο δεύτερο θέμα, ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Βολοντιμίρ Ζελένσκι, εργάζεται και για την διεξαγωγή μιας συνόδου κορυφής για την ειρήνη στα τέλη Φεβρουαρίου υπό την υποστήριξη της στέγη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και μάλιστα λέει και χωρίς την Ρωσία. Από την πλευρά του ο Ρώσος διπλωμάτης Αλεξέι Πολίτσουκ επισημαίνει ότι σε περίπτωση που αρχίσουν διαπραγματεύσεις, καταρχάς θεωρεί ότι η πρωτοβουλία του Ζελένσκι ότι δεν είναι σοβαρή και λέει ότι για να αρχίσουν διαπραγματεύσεις αυτές θα πρέπει να γίνουν μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας χωρίς τη συμμετοχή της Δύσης. Η πρωτοβουλία Ζελένσκι φαίνεται μη σοβαρή. Φαίνεται ως άλλο ένα λαϊκιστικό εγχείρημα για να προσελκύσει την προσοχή στις υποθέσεις της Ουκρανίας. Επιβεβαιώνει την ανεπαρκή αντίληψη του Κιέβου για τη σημερινή πραγματικότητα. Ανέφερε σε δηλώσεις του στο ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων ΤΑΣ ο Πολιστσούκ, ο Ρώσος διπλωμάτης. Λέει λοιπόν ότι πρέπει να έχουμε απευθείας διαπραγματεύσεις και λέει και το εξής. Εάν και όταν επαναληφθούν αυτές οι επαφές, πιθανότητα θα είναι άμεσες
και θα ήταν η καλύτερη επιλογή, καθώς η εμπειρία έχει αποδείξει ότι οι δυτικοί μεσολαβητές επιδιώκουν συχνά τους δικούς τους στόχους και προσπαθούν να επηρεάσουν τις συνομιλίες, ενεργώντας όχι για τη διευθέτηση της σύγκρουσης, αλλά για τα δικά τους πολιτικά και οικονομικά συμφέροντα. Μέχρι τώρα αλληλεπιδρούμε μόνο με τους Ουκρανούς απευθείας, χρησιμοποιώντας τις πλατφόρμες που μας παρασχέθηκαν ευγενικά, τις οποίες εκτιμούμε πραγματικά. 3 γύροι ρωσο-ουκρανικού διαλόγου πραγματοποιήθηκαν στη Λευκορωσία και ένα στην Τουρκία το Φεβρουάριο-Απρίλιο του περασμένου έτους. Αργότερα πραγματοποιούνταν σχεδόν καθημερινές επαφές μέσω βιντεοσυνεδριάσεων. Ήταν άμεσες συνομιλίες με τους Ουκρανούς. Επιπλέον, ο Ρώσος διπλωμάτης υποστηρίζει ότι οποιαδήποτε απόπερα επίθεση στη Λευκορωσία είναι καταδικασμένη να αποτύχει, παρά το γεγονός ότι το ΝΑΤΟ ενισχύει τα στρατεύματα άμεσης επέμβασης στην Πολωνία και στα κράτη της Βαλτικής. Λέει λοιπόν ο Ρώσος διπλωμάτης. Παρουσιάζεται σαν να πρόκειται για προληπτικές ενέργειες με στόχο την εξουδετερώση απειλών από την πλευρά μας. Ωστόσο, και ενώ προηγουμένως εξεταζόταν η προσωρινή και εκ περιτροπής ανάπτυξη δυνάμεων της συμμαχίας, σήμερα κανείς δεν κρύβει ότι οι δυτικοί στρατιώτες έχουν φτάσει εκεί εδώ και πολύ καιρό. Εν πάση περιπτώσει, εδώ υπάρχει ένας πόλεμος εντυπώσεων, επειδή η Ρωσία κάνει ασκήσεις στη Λευκορωσία, και αυτό λογικά εκλαμβάνεται ως μια προετοιμασία για μια εισβολή, μια νέα εισβολή της Ρωσίας μαζί με τη Λευκορωσία στη Βόρεια Ουκρανία, να ανοίξει ένα καινούριο μέτωπο. Από την πλευρά της Ρωσία λέει ότι το ΝΑΤΟ προετοιμάζεται να εισβάλλει στη Λευκορωσία. Εγώ θεωρώ ότι το πιο λογικό είναι, με βάση το προηγούμενο της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία, που και εκεί είχαμε συγκεντρώσει στρατευμάτων και διαψεύσεις από την ρωσική πλευρά, ότι και τώρα η Ρωσία κάτι ετοιμάζει ή κάτι θέλει να δείξει ότι ετοιμάζει από τη Λευκορωσία για να υποχρεώσει την Ουκρανία να αποσύρει δυνάμεις από το μέτωπο ή να σπαταλήσει δυνάμεις σε ένα ενδυνάμει μέτωπο που δεν ξέρει κανείς αν θα προκύψει. Αυτά λοιπόν και για το τι και ποιος στην Ουκρανία. Πάντως να κρατήσουμε ότι το εξής, τους προβληματισμούς που αναπτύχθηκαν στους κόλπους του πολεμικού ναυτικού των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, σύμφωνα με τους οποίους τους επόμενους 6 μήνες ή αν κρατήσει ο πόλεμος 1 χρόνο, οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να αποφασίσουν. Θα εξοπλίσουμε τις ένοπλες δυνάμεις της Αμερικής και το πολεμικό ναυτικό της Αμερικής ή την Ουκρανία. Και τα δύο δεν μπορούν να γίνουν. Και είναι λογικό αυτό γιατί. Διότι τα εργοστάσια δεν λειτουργούν, είναι κρατικά, λειτουργούν με βάση τα προγράμματά τους, υπογράφουν συμβόλαια με χώρες και με βάση αυτά τα συμβόλαια κανονίζουν τη γραμμή παραγωγής, το προσωπικό που θα εργαστεί, χρονοδιάγραμμα κτλ. Δεν λειτουργούν έτσι χωρίς συμβόλαια. Δεν είναι δυνατόν αυτό, γι' αυτό και ο προβληματισμός. Άρα δεν φαίνεται δυνατό και πιθανό ο πόλεμος να κρατήσει πολύ. Δεν μπορούμε να πούμε πόσο, αλλά όσο παρατείνεται ο πόλεμος μάλλον, τόσο αυξάνονται τα προβλήματα και στα αποθέματα των δυτικών χωρών που εξοπλίζουν την Ουκρανία, αλλά και προβλήματα παραγωγής, όπως είπαμε. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με την τριμερή που προετοιμάζεται μεταξύ Τουρκίας, Ρωσίας και Συρίας. Έχουμε ξαναπεί, να το ξαναπούμε, ότι η Μόσχα επιδιώκει να φέρει κοντά την Τουρκία με τη Συρία, τον Ερντογάν με τον Άσαντ. Ο Ερντογάν, να θυμίσουμε, είναι αυτός που με δική του προσωπική απόφαση στην ουσία επιτέθηκε στη Συρία δια του λεγόμενου ελεύθερου Συριακού στρατού και με όλες τις τζιχαντιστικές και τρομοκρατικές οργανώσεις, κατέστρεψε τη Συρία, λαιλάτισαν οι Τούρκοι την βιομηχανική ζώνη του Χαλεπίου, κλέβοντας βιομηχανικά συγκροτήματα αξίας άνω των 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Καταστράφηκε μια χώρα, δεν έχει ευθύνες μόνο η Τουρκία, και οι δυτικοί που την υποστήριζαν, το Κατάρ που έδινε τα λεφτά. Εν πάση περιπτώσει, τώρα λοιπόν, επειδή η πολιτική της Τουρκίας έχει φτάσει σε ένα αδιέξοδο, ποιο είναι το αδιέξοδο? 4 εκατομμύρια Σύριοι πρόσφυγες στην Τουρκία που δημιουργούν σοβαρά κοινωνικά προβλήματα, αλλά και προβλήματα στο κόμμα δικαιοσύνης του Ερντογάν,
προεκλογικά, χάνει ψήφους από την παρουσία των Σύρων προσφύγων. Το δεύτερο, ότι εξαιτίας της πολιτικής του Ερντογάν βασικώς δημιουργήθηκε ένα δεύτερο de facto κουρδικό κράτος στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη, υποστηριζόμενο από τις ΗΠΑ. Άρα ο Ερντογάν έχει την ανάγκη της Ρωσίας για να αφενός μεν να πείσει τον Άσαντ να δεχθεί έστω και μερικές εκατοντάδες χιλιάδες Σύρους πρόσφυγες πίσω προεκλογικά, να δείξει στις τηλεοράσεις ότι επιστρέφουν οι Σύριοι, και δεύτερον να εξουδετερώσει την κουρδική απειλή που θεωρεί ότι εξελίσσεται στην Ροζάβα, στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη. Και γιατί την θεωρεί απειλή? Επειδή εκεί αυτό το καθεστώς που έχει, αυτό το κρατήδιο, το de facto κράτος που έχει λειτουργεί με όρους δημοκρατίας. Δηλαδή όλες οι εθνικές ομάδες και όλες οι θρησκευτικές ομάδες ζουν αρμονικά σε ένα δημοκρατικό περιβάλλον, διδάσκονται τις γλώσσες τους όλοι, συμμετέχουν στη διοίκηση των πόλεων όλες οι ομάδες. Είναι δηλαδή ένα μοντέλο δημοκρατίας, το οποίο αυτό είναι η απειλή για την Τουρκία. Δεν είναι απειλή ασφάλειας των σύνορων. Απειλή δημοκρατίας είναι, γιατί για την Τουρκία η δημοκρατία είναι απειλή. Διότι αν εφαρμοστεί το μοντέλο που εφαρμόζεται στην περιοχή της Ροζάβα, η Τουρκία θα αλλάξει. Και είναι κατά την άποψή μας και ο μοναδικός δρόμος για να ηρεμήσει η περιοχή μας και να έχουμε ασφάλεια, σταθερότητα και ανάπτυξη. Ο εκδημοκρατισμός της Τουρκίας, που με το παρόν σύνταγμα και τα παρόντα κόμματα και τις παρούσες πολιτικές δυνάμεις είναι ένα όνειρο θερινής νυκτός. Άρα η Τουρκία λοιπόν θέλει να εξαλείψει να πετύχει αυτούς τους δύο στόχους: να επιστρέψουν οι πρόσφυγες, έστω και ένα μέρος των προσφύγων στη Συρία, και να εξαλείψει την απειλή της δημοκρατίας. Η Ρωσία τι θέλει? Η Ρωσία θέλει να πείσει τον Άσαντ να δεχθεί να συνεργαστεί με τον Ερντογάν, να ικανοποιήσει κατά κάποιο τρόπο τους στόχους του Ερντογάν, που αν επιτευχθεί ο δεύτερος στόχος, δηλαδή εάν καταστραφούν οι δομές του de facto κράτους που λειτουργεί ανατολικά του Εφράτη, τότε θα υποχρεωθούν να αποχωρήσουν και οι ΗΠΑ, οι δυνάμεις των ΗΠΑ που είναι στην περιοχή και στηρίζουν τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας εναντίον του Ισλαμικού κράτους, του ISIS. Αν γίνει όμως αυτό, η Ρωσία πετυχαίνει με ένα σμπάρο δύο τριγώνια. Δηλαδή, αφενός μεν εκδιώκει τις ΗΠΑ, στη συνέχεια ο Άσαντ αποκαθιστά τον έλεγχο σε όλη την επικράτεια, αφετέρου δε εμβαθύνει και διευρύνει το χάσμα μεταξύ της Τουρκίας και των ΗΠΑ. Γιατί? Διότι οι ΗΠΑ είναι αντίθετοι σε αυτήν την τριμερή. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ο Άσαντ ο ίδιος έκανε δήλωση και είπε, πρώτα συναντήθηκε με τον ειδικό απεσταλμένο του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν για τη Συρία, Αλεξάνδρ Λαβρεντίεφ, στη Δαμασκό, και εκεί συζητήθηκε το θέμα της τριμερούς. Δηλαδή συναντήθηκαν πρώτα στη Μόσχα οι επικεφαλείς των υπηρεσιών πληροφοριών των τριών χωρών, αλλά και οι Υπουργοί Άμυνας. Τώρα τις επόμενες μέρες ή εβδομάδες θα συναντηθούν οι Υπουργοί Εξωτερικών των τριών χωρών, δηλαδή Λαυρόφ, Μικτάτ και Τσαβούσογλου, και αυτοί θα προετοιμάσουν τη συνάντηση Άσαντ, Πούτιν, Ερντογάν. Τι είπε λοιπόν ο Άσαντ? Ο Άσαντ λέει, αυτό συζήτησα με τον Λαβρεντίεφ, και τι είπε ο Άσαντ? Τέτοιες συνομιλίες θα πρέπει να προετοιμαστούν με προηγούμενο συντονισμό και προγραμματισμό μεταξύ της Ρωσίας και της Συρίας. Δηλαδή πρώτα πρέπει να τα βρω εγώ με τη Συρία, προκειμένου να είναι παραγωγικές και να επιτευχθούν οι συγκεκριμένοι στόχοι που αναμένει η Δαμασκός, είπε ο Άσαντ μετά τη συνάντηση με τον Ρώσο. Έστειλε μήνυμα δηλαδή στη Ρωσία και είπε, υπογράμμισε ότι για να συναντηθεί με τον πρόεδρο της Τουρκίας Ταΐπ Ερντογάν, όρος και προϋπόθεση είναι η Τουρκία να τερματίσει τις επιχειρήσεις της στη Βόρεια Συρία. Τι σημαίνει αυτό? Να αποσυρθούν, να αποσυρθούν όλα τα τουρκικά στρατεύματα από τις περιοχές που κατέχει
το τουρκικό κράτος από το 2014-2000 και εντεύθεν έχει κάνει 3 εισβολές και κατέχει de facto και το Ιντλίμπ. Θα πρέπει λοιπόν να φύγουν από εκεί και στη συνέχεια να δεχθεί και ο Άσαντ να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι ένα επεισόδιο που έγινε στη Σουηδία. Να το πάμε γρήγορα γιατί έχει τελειώσει ο χρόνος. Φεύγει ο χρόνος δυστυχώς. Στη Σουηδία λοιπόν μια ομάδα υποστήριξης της Ροζάβα κρέμασε ένα ομοίωμα του Ερντογάν ανάποδα και μάλιστα γιατί το έκανε αυτό, τον παρομοίωσαν τον Ερντογάν με τον Μουσολίνι και ήταν πραγματικά μια δύσκολη στιγμή για την Σουηδία. Η Σουηδία έχει χαρακτηρίσει την ενέργεια αυτή ως μια προβοκάτσια των Κούρδων και των φίλων των Κούρδων στην αίτηση της Σουηδίας να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ. Οι Τούρκοι βγήκαν στα κάγκελα, Τσαβούσογλου, Αλτούν, ακόμα και το Ρεπουμπλικανικό κόμμα των Κεμαλικών και αυτό στήριξε τον Ερντογάν, καταδίκασε την Σουηδία. Είναι σε εξέλιξη λοιπόν μια κρίση στην περιοχή σε σχέση με αυτό το ζήτημα, με το κουρδικό ζήτημα. Εγώ να σας πω την αλήθεια δεν ξέρω για ποιο λόγο έγινε αυτή η ενέργεια, πάντως δεν είμαι σίγουρος αν βοηθάει τον κουρδικό αγώνα μια τέτοια ενέργεια. Το βίντεο και το tweet στο οποίο γινόταν σύγκριση του Ερντογάν και του Μπενίτο Μουσολίνι, ο οποίος κρεμάστηκε ανάποδα μετά την εκτέλεσή του στις τελευταίες μέρες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ανήρτησε μια κουρδική ομάδα ακτιβιστών, η Επιτροπή Ροζάβα της Σουηδίας. Στην ανάρτηση αυτή εμφανιζόταν να κρέμεται ένα ομοίωμα με προσωπίδα του Ερντογάν, ήταν φανερό δηλαδή, και με ένα κείμενο να συνοδεύει την εικόνα. Η ιστορία έχει δείξει πώς τελειώνουν οι δικτάτορες. Είναι ώρα για τον Ερντογάν να παραιτηθεί. Αδράξτε την ευκαιρία και παραιτηθείτε για να μην καταλήξετε να κρέμεστε ανάποδα στην πλατεία Ταξίμ. Ανέφερε το κείμενο της ανάρτησης, την οποία καταδίκασε ως αποτρόπια το Υπουργείο Εξωτερικών της Σουηδίας. Τέλος πάντων, το ΠΚΚ ναρκοθετεί, λέει, την ένταξη της Σουηδίας. Έχουμε πολλές δηλώσεις. Τέλος πάντων, το κείμενο είναι σωστό. Εκεί καταλήγουν οι δικτάτορες, αλλά η ενέργεια ιδιαίτερα θα μπορούσε το κείμενο, χωρίς να κρέμεται, να υπάρχει αυτή η εικόνα, η οποία δίνει δυστυχώς στην Τουρκία τη δυνατότητα να λέει αυτά που λέει. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι το εξής. Θα θυμάστε, έχει να κάνει πάλι με το κουρδικό και με την Ελλάδα. Θα θυμάστε ότι πριν από μερικές εβδομάδες, το θίξαμε κιόλας εδώ στην εκπομπή μας, μία ομάδα με επικεφαλής την βουλευτή Χατίμο Γουλαρή, μια γυναίκα, μία ομάδα στελεχών του Κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών, του Φιλοκουρδικού Κόμματος, του HDP, επισκέφθηκε τη Βενγκάζη, τη Λιβύη, και στην επίσκεψή της στη Βενγκάζη συναντήθηκε με ένα κόμμα το οποίο θεωρείται ότι είναι κόμμα που υποστηρίζεται ή υποστηρίζει τον Χαλίφα Χαφτάρ, τον στρατάρχη Χαλίφα Χαφτάρ, με τον οποίο συναντήθηκε ο διοικητής της CIA, της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Είναι το επόμενο θέμα μας αυτό. Εκεί λοιπόν η αντιπροσωπεία του HDP, του Φιλοκουρδικού Κόμματος, έκανε μια δήλωση στη συνάντηση με αυτό το κόμμα και είπε ότι το κόμμα μας είναι αντίθετο στη συμφωνία οριοθέτησης που υπέγραψε η κυβέρνηση της Τρίπολης με την Τουρκία. Δηλαδή πήρε μια θέση παρόμοια με τη θέση που παίρνει η Ελλάδα. Όχι μόνο η Ελλάδα, το Ευρωπαϊκή Ένωση, οι ΗΠΑ, όλος ο κόσμος είπαν ότι είναι παράνομο αυτό κανένας δεν το στήριξε. Το έκαναν και αυτοί. Αυτό λοιπόν τώρα, όσο πλησιάζουμε στις εκλογές και όσο πλησιάζουμε και στην ημερομηνία της έκδοσης της απόφασης για το αν θα μπορεί το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το HDP, το Φιλοκουρδικό κόμμα,
να συμμετάσχει στις εκλογές, ο δημοσιογράφος τη Μιλιέτ. Μιλιέτ είναι εκεί που βγαίνουν τα δημοσιογραφικά Καλασνίκοφ και πυροβολούν και σκοτώνουν συνειδήσεις. Ο αρθογράφος της Μιλιέτ λοιπόν, ο Ζάι Σεντήρ, ο οποίος απηχεί τις απόψεις του Σουλτάνου, του Ερντογάν, επιτίθεται στον Μιτχάτ Σαντζάρ, ο οποίος είναι ο συμπρόεδρος του Φιλοκουρδικού κόμματος, και του λέει, στηρίζεται, λέει, τις θέσεις της Ελλάδας, η οποία Ελλάδα δεν δέχεται να μοιράσει δίκαια τις θαλάσσιες ζώνες, δίκαια με βάση την τουρκική. Εν πάση περιπτώσει, επιτίθενται στους Κούρδους και τους παρουσιάζουν στην ουσία ως φιλέλληνες ή ως το μακρύ χέρι της Ελλάδας. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα, δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, ίσα ίσα τα έλεγα το αντίθετο συμβαίνει. Η Ελλάδα έχει ελάχιστες σχέσεις ή καθόλου σχέσεις με τους Κούρδους, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Πάντως τους έχουν στοχοποιήσει και με την ευκαιρία αυτή ο Τούρκος δημοσιογράφος, χτυπώντας τον Μιτχάτ Σαντάρ και το Φιλοκουρδικό κόμμα, παρουσίασε πάλι και όλες τις θέσεις της Τουρκίας εις βάρος της Ελλάδας για το θέμα των θαλασσίων ζωνών, των νησιών και όλα αυτά. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Είναι κρίσιμο που επανέφεραν το θέμα της Χατίμ Ογουλαρή που καταδίκασε το τουρκολιβικό μνημόνιο. Σημαντική δήλωση ήταν αυτή. Και πάμε στο επόμενο θέμα που το προανήγγειλα άλλωστε. Η επίσκεψη του διοικητή της CIA, του κυρίου William Burns, στη Λιβύη. Είπαμε στην χθεσινοβραδινή μας εκπομπή ότι ο Υπουργός Άμυνας, ο Υπουργός Ενέργειας της Λιβύης έκανε μια δήλωση η οποία έρχεται σε αντίθεση με την πολιτική της κυβέρνησης στην οποία ανήκει, και είπε ότι η Λιβύη πρέπει να οριοθετήσει, να έρθει σε συνομιλίες με την Αίγυπτο, την Κύπρο. Δεν ξέρω γιατί έβαλε την Κύπρο, ίσως κάτι δεν κατάλαβε από αυτά που άκουσε στην Ουάσιγκτον. Επιστρέφοντας από την Ουάσιγκτον λοιπόν έκανε αυτές τις δηλώσεις και είπε ότι πρέπει να γίνουν συνομιλίες μεταξύ Λιβύης, Αιγύπτου, Κύπρου και Ελλάδας για το θέμα της οριοθέτησης, και δεν ανέφερε την Τουρκία. Και είπε ότι αν δεν καταλήξουμε σε συμφωνία, να πάμε και στη Χάγη. Μετά από αυτό λοιπόν, και αφού είχε προηγηθεί η σύλληψη ενός στελέχους της κυβέρνησης Καντάφη, των υπηρεσιών του Καντάφη, και η μεταφορά του, χωρίς να γίνει έκδοση κανονική, νομότυπη, στις ΗΠΑ για τη βόμβα στο αεροσκάφος που έπεσε στο Λόκερμπι το 1988, δεν κάνω λάθος, είχε προηγηθεί αυτή η κίνηση καλής θέλησης από τον Μπέιμπα, γιατί ήθελε στήριξη από τις ΗΠΑ. Τώρα λοιπόν έχουμε την επίσκεψη του διοικητή της CIA, του κυρίου William Burns, στη Λιβύη. Ο επικεφαλής λοιπόν της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ, ο William Burns, πραγματοποίησε ένα σπάνιο ταξίδι στη Λιβύη χθες 5η 12 Ιανουαρίου του 2023 και συναντήθηκε με τον Αμπτουλχαμίτ Αλ-Μπεϊμπά στην Τρίπολη, όπως ανακοίνωσε η ίδια η λιβική κυβέρνηση, με τον Πρωθυπουργό δηλαδή. Και μάλιστα αυτός έβαλε και στο Facebook μια φωτογραφία του ιδίου με τον Burns. Δύο πηγές κοντά στο διοικητή της Ανατολικής Λιβύης τώρα, του στρατηγού Χαλίφα Χαφτάρ, ο οποίος εδρεύει στην Βενγκάζη, ανέφεραν ότι ο Burns, διοικητής της CIA, συναντήθηκε μαζί του στο Αλ Ρασβά, που βρίσκεται 25 χιλιόμετρα ανατολικά της Βενγκάζης. Αυτή είναι η πρώτη επίσκεψη του διευθυντή της CIA μετά την επίθεση που δέχθηκε το Αμερικανικό Γενικό Προξενείο στη Βενγκάζη το 2012, στην οποία επίθεση σκοτώθηκαν 4 Αμερικανοί, μεταξύ των οποίων και ο Αμερικανός πρέσβης που έτυχε να είναι εκεί. Εκεί ο Πρωθυπουργός Αμπτελχαλίμ Ντμπέιμπα συναντήθηκε σήμερα στην Τρίπολη με τον διευθυντή της CIA William Burns, παρουσία της Υπουργού Εξωτερικών της Λιβύης Νάιλα Αλ-Μαγκούς και του αρχηγού της Λιβικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Ουσέιν Αλ-Αγέμ, ανέφερε η υπηρεσία τύπου της Λιβικής Κυβέρνησης. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης, ο Burns, που ασκεί τα καθήκοντά του από το Μάρτιο του 2021, τόνισε την ανάγκη ανάπτυξης οικονομικής συνεργασίας και συνεργασίας στον τομέα της ασφάλειας μεταξύ των δύο χωρών, σύμφωνα με την ίδια πηγή. Η CIA, η οποία ποτέ δεν ανακοινώνει
τέτοιες επισκέψεις, αρνήθηκε να σχολιάσει τα της επίσκεψης. Η Λιβύη δεν έχει ησυχάσει από τις αναταραχές που ξεκίνησαν με την επέμβαση του ΝΑΤΟ το 2011. Από το 2014 η χώρα χωρίστηκε στα δύο, από τη μια η Τρίπολη και από την άλλη ο Χαφτάρ. Η κυβέρνηση του Ντμπέιμπα εγκαταστάθηκε μέσω μιας διαδικασίας που υποστηρίχθηκε από τον ΟΗΕ το 2021 ως μέρος ενός ειρηνευτικού σχεδίου, αλλά η κυβέρνηση του δεν αναγνωρίζεται πλέον από τις κύριες πολιτικές φατρίες στα ανατολικά και πολλοί Λίβοι φοβούνται μια νέα περίοδο εμφυλίου πολέμου. Οι ΗΠΑ έχουν δηλώσει ότι ανησυχούν για την εμπλοκή της Ρωσίας, διότι η Ρωσία δια της Βάγνερ, 1200 μαχητές της Βάγνερ στήριζαν το Χαφτάρ σε εκείνο τον πόλεμο. Εντύπωση προκαλεί ότι δεν αναφέρεται τίποτα για την εμπλοκή της Τουρκίας. Πάντως η Ουάσιγκτον αναζητεί περισσότερους Λίβιους υπόπτους για τον βομβαρδισμό του αεροσκάφους της Pan American το 1988 πάνω από το Λόγκερμπι στη Σκωτία, ενώ έναν αξιωματικό από τις υπηρεσίες πληροφοριών του Καντάφη, όπως είπα πριν από λίγο, τον έχουν μεταφέρει ήδη στις ΗΠΑ. Αυτό ήταν ένα πρόβλημα, είχαμε διαμαρτυρίες γι' αυτό. Πάντως θέλουν οι Αμερικανοί και τον διοικητή της υπηρεσίας πληροφοριών του Καντάφη να τον μεταφέρουν. Εκεί ανθίσταται ο Μπέιμπα. Το ρεπορτάζ ήταν από το Reuters, το AFP, το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και την Καθημερινή για όλα αυτά που είπαμε. Λοιπόν, αυτά και για την επίσκεψη. Άρα υπάρχει κινητικότητα στην Λιβύη. Ας ελπίσουμε ότι αυτή η κινητικότητα θα αποβεί υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων. Και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, που είναι δήλωση που έκανε, όπως σας είπα, ότι ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών βρίσκεται στην Αφρική. Προχθές ήταν στην ακτή του Ελεφαντοστού, χθες ήταν στην Γκάνα. Η Γκάνα είναι ένα κράτος παραθαλάσσιο στην Δυτική Αφρική. Θεωρείται μία από τις καλές νοικοκαιρεμένες χώρες της Αφρικής. Και εκεί ο κύριος Δένδιας έκανε μια δήλωση. Η δήλωση έχει να κάνει, είναι στην ουσία ένα σχόλιο στη δήλωση που έκανε ο Τσαβούσογλου, ο οποίος είπε ότι, προσέξτε, κληθείς να σχολιάσει δήλωση του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Μευλού Τσαβούσογλου, ο οποίος είπε ότι επικοινώνησε με τον επικεφαλής της κυβέρνησης Τρίπολης Ντμπέιμπα και τον ρώτησε τι έγινε με την απόφαση του δικαστηρίου της Τρίπολης, το οποίο στην ουσία πάγωσε, ακύρωσε το δεύτερο τουρκολιβικό μνημόνιο. Ο Δένδιας λοιπόν είπε γι' αυτό. Καταρχάς, θα κράταγα πολύ μικρό καλάθι σε ό,τι προέρχεται από την τουρκική πλευρά ως πληροφορία. Από εκεί και πέρα όμως, μια γενική τοποθέτηση θα ήταν μια προσωρινή κυβέρνηση, θα ήταν ότι μια προσωρινή κυβέρνηση δεν μπορεί να σχολιάζει αποφάσεις της δικαιοσύνης. Αυτό τουλάχιστον ισχύει σε όλες τις προηγούμενες χώρες. Και μάλιστα σε μια υπόθεση η οποία επίσης κρίνεται από ένα ανώτερο δικαστήριο. Όσον αφορά την επίσκεψη στην Γκάνα, ο κύριος Δένδιας είπε ότι συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών, με άλλους αξιωματούχους και σε ένα ελληνικό σχολείο πήγε. Είναι μια χώρα που έχει υπογράψει τη Συμφωνία για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, είναι υπέρ της αρχής της μη επέμβασης στις ξένες χώρες, υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας των χωρών. Τόνισε δηλαδή τα σημεία στα οποία ταυτίζονται οι θέσεις της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής με αυτά της Γκάνας. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Εδώ έχει να κάνει με τη δήλωση του εκπροσώπου του State Department. Όπως ξέρετε, τώρα γίνεται ένα παιχνίδι εκεί στις ΗΠΑ, κυρίως Έλληνες από την Ελλάδα και από την Κύπρο, Έλληνες δημοσιογράφοι, όταν θέλουν να εκμεεύσουν τη θέση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής για κάτι που συμβαίνει στην περιοχή μας, κάνουν μια ερώτηση στον εκπρόσωπο του State Department και από την τοποθέτηση που κάνει ο εκπρόσωπος μαθαίνουμε ποια είναι και η θέση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Το κάνουν και οι Τούρκοι αυτό, αλλά πιο πολύ το κάνουν οι Έλληνες. Εδώ λοιπόν το θέμα μας ήταν το περιστατικό στο Φαρμακονήσι, το οποίο δεν είναι αθώο.
Το είπαμε αυτό. Ακτοφυλακή, 3 τουρκικά αλλιευτικά μέσα σε ελληνικά χωρικά ύδατα. Η Ελλάδα πρέπει να αντιδράσει. Όταν πας να αντιδράσεις, αυτοί έχουν μεγαλύτερο σκάφος, είπαμε, έρχονται γύρω από το σκάφος του λιμενικού της τουρκικής ακτοφυλακής, σου κάνουν μια στροφή, κινδυνεύεις να βουλιάξεις, δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Δεν μπορεί ένα σκάφος της του λιμενικού σώματος ελληνικό να συλλάβει 3 σκάφη αλλιευτικά τουρκικά. Υπάρχει αντικειμενική αδυναμία. Για να το κάνεις πρέπει να κάνεις ολόκληρη επιχείρηση. Αν κάνεις ολόκληρη επιχείρηση θα προκύψει μια κρίση που μπορεί κανείς δεν ξέρει πού θα φτάσει και πού θα σταματήσει. Άρα η Ελλάδα το ανεβάζει το θέμα. Γι' αυτό ο κύριος Δένδιας έστειλε χθες στον Μπορέλ και στους υπόλοιπους στην Ευρωπαϊκή Ένωση την επιστολή. Γι' αυτό και η ερώτηση. Για να δούμε τι απάντησε λοιπόν ο εκπρόσωπος. Απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με την ανάγκη να σεβαστεί η Τουρκία τα χωρικά ύδατα των νησιών που βρίσκονται στο Ανατολικό Αιγαίο, εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών επανέλαβε την πάγια θέση που καλεί όλα τα μέρη, την πάγια αμερικανική θέση, που καλεί όλα τα μέρη να απέχουν από ενέργειες που ενέχουν τον κίνδυνο να αυξήσουν τις εντάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό που είπα δηλαδή. Ειδικότερα επιλέξει είπε τα εξής. Δεν υπάρχει αλλαγή στη μακροχρόνια θέση των ΗΠΑ. Πιστεύουμε ότι η κυριαρχία και η εδαφική ακεραιότητα όλων των χωρών πρέπει να είναι σεβαστές και να προστατεύονται. Ως θέση αρχής, ενθαρρύνουμε όλα τα κράτη να επιλύουν τα ζητήματα θαλάσσιας οριοθέτησης ειρηνικά σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Ενώ γενικά οι ΗΠΑ δεν παίρνουν θέση για τις διαφορές στα θαλάσσια σύνορα άλλων κρατών, καλούμε όλα τα μέρη να απέχουν από όλες τις ενέργειες που ενέχουν τον κίνδυνο να αυξήσουν τις εντάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Συνεχίζουμε να ενθαρρύνουμε τους συμμάχους και τους εταίρους μας να συνεργαστούν για την διατήρηση της ειρήνης και της ασφάλειας στην περιοχή και για την επίλυση των διαφορών με διπλωματικό τρόπο. Προτρέπουμε όλους τους συμμάχους μας να αποφύγουν τις απειλές και την προκλητική ρητορική που μόνο θα αυξήσουν την ένταση και δεν θα βοηθήσουν κανέναν. Να κάνω από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων η ανταπόκριση. Εδώ να κάνω ένα σχόλιο, μικρό σχόλιο. Δεν είναι πολιτική ίσων αποστάσεων. Παρότι εγώ θα προτιμούσα να είναι πιο ξεκάθαρα, καλούμε την Τουρκία να μην παραβιάζει τα χωρικά ύδατα της Ελλάδας. Παρ' όλα αυτά, παρότι έχει κάποια γενικολογία, έχει όμως μια ποιοτική αλλαγή επί τα βελτίο για τα δικά μας θέματα. Δηλαδή, και να σας πω που την εντοπίζω. Λέει, προτρέπουμε τους συμμάχους να αποφύγουν τις απειλές, δεν απειλεί η Ελλάδα, η Τουρκία απειλεί. Και την προκλητική ρητορική, δεν έχει η Ελλάδα προκλητική ρητορική, η Τουρκία έχει, που μόνο θα αυξήσουν την ένταση και δεν θα βοηθήσουν κανένα. Δηλαδή, κάνουν μια σύσταση στην Τουρκία, από εκεί και μετά να απέχουν από όλες τις ενέργειες. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν είναι πολιτική ίσον αποστάσεων ευρύτερα, όπως ήταν. Κάτι πάει να αλλάξει. Θέλει δουλειά, θέλει προσπάθεια από την Ελλάδα για να έχουμε ποιοτικότερη αλλαγή, αλλά καλοδεχούμενη και αυτή. Και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Επιτέλους, μετά από χρόνια, βλέπουμε, να σας πω κάτι, και η δική μας συμφωνή κάτι μπορεί να έπαιξε κάποιο ρόλο. Η ανάγκη δηλαδή οδήγησε την Ελλάδα σταδιακά να κάνει στρατηγική για μη επανδρομένα αεροσκάφη. Όπως είναι γνωστό, το Πανεπιστήμιο Μακεδονία βασικά, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, ήταν αυτό που πρωταγωνίστησε στην κατασκευή του μη επανδρομένου αεροσκάφους Αρχίτας και στη συνέχεια ενεπλάκησαν και άλλα πανεπιστήμια, ενεπλάκη το Υπουργείο Οικονομικών που στήριξε, τώρα βλέπω και εμπλοκή του Υπουργείου Άμυνας και προχωράμε στο δεύτερο στάδιο μαζί με την ελληνική αμυντική βιομηχανία για την κατασκευή ενός άλλου μη επανδρομένου αεροσκάφους, το οποίο θα μπορεί να είναι και εξοπλισμένο, θα έχει και άλλα χαρακτηριστικά, του Γρίπα, όνομα Γρίπας. Λοιπόν, μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας και 4 ελληνικών πανεπιστημίων. Το πρόγραμμα ονομάζεται Γρίπας και θα ξεκινήσει Δευτέρα 16 Ιανουαρίου, μεθαύριο δηλαδή. 4 δημόσια πανεπιστήμια υπέγραψαν μνημόνιο συνεργασίας με την ΕΑΒ σχετικά με τον σχεδιασμό και την βιομηχανική παραγωγή δεύτερου πιο σύνθετου μη επανδρομένου οχήματος, drone. Τα πανεπιστήμια που συμμετέχουν είναι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης,
το Πανεπιστήμιο Πατρών, το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Το πρόγραμμα με το όνομα Γρήπας αναμένεται να ξεκινήσει τη Δευτέρα 16 Ιανουαρίου, αξιοποιώντας τη συνεπή πορεία εργασιών και την τεχνογνωσία που αποκτήθηκε από το πρόγραμμα Αρχίτας για την έρευνα, ανάπτυξη και βιομηχανική παραγωγή του πρώτου αυτόνομου εναερίου οχήματος πολλαπλών χρήσεων από φορείς του ευρύτερου δημόσιου τομέα. Λοιπόν, εκεί υπάρχει έγινε για την υπογραφή αυτήν, ήταν παρόν και ο κύριος Σταϊκούρας, ο οποίος δίνει τα λεφτά, και ο Υπουργός Άμυνας, ο οποίος βοηθάει και αυτός στην υπόθεση, ιδιαίτερα επειδή αυτό μας αφορά πιο πολύ. Μπράβο στον κύριο Σταϊκούρα που επιτέλους η Ελλάδα ξύπνησε, η κυβέρνηση ξύπνησε και βοηθάει σε αυτήν την κατεύθυνση. Να δούμε τι είπε ο κύριος Παναγιτόπουλος, γιατί το θέμα για μας πιο πολύ μας ενδιαφέρει, το θέμα της εθνικής άμυνας. Παρατήρησε ότι για την ανάπτυξη ενός τύπου μη επανδρωμένου ή πολλών τύπων μη επανδρωμένων θα έπρεπε προηγουμένως τα Υπουργεία Οικονομικών και Εθνικής Άμυνας και η ΕΑΒ να συνδέσουμε, τα λέει ο Παναγιτόπουλος αυτά, το πρωτότυπο προϊόν της ακαδημαϊκής έρευνας ή μιας σχεδιαστικής πρωτοβουλίας όπως αυτή που αναπτύχθηκε στην ΕΑΒ με τις επιχειρησιακές απαιτήσεις και τις προδιαγραφές όπως αυτές σχεδιάζονται από τις ένοπλες δυνάμεις. Και παράλληλα να συνδέσουμε αυτά τα δύο στοιχεία με τη βασική φάση κατασκευής που είναι η σύνδεση με τη βιομηχανία, προκειμένου να προχωρήσουμε από τον σχεδιασμό στη φάση της κατασκευής του πρωτοτύπου και της δοκιμής του και τελικά μέχρι τη φάση της βιομηχανικής κατασκευής πλέον σε μεγαλύτερους αριθμούς για τη διάθεση στους τελικούς χρήστες. Αυτή ήταν η άσκηση που λύσαμε, είπε ο Υπουργός Άμυνας. Συγκεκριμένα, είπε ότι το ΙΕ θα συμβάλλει με τα εξής. Παρέχει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για τις επιχειρησιακές αποστολές και των τριών κλάδων των ενόπλων δυνάμεων. Θα προσδιορίσει τα χαρακτηριστικά του προσχεδίου του ΓΡΙΠΑ, έτσι ώστε να ικανοποιούνται οι απαιτήσεις των αποστολών, εννοεί και να φέρει όπλα και πυρομαχικά. Θα διαθέτει εξειδικευμένο προσωπικό, ώστε με την ειδική του γνώση να συνεισφέρει, όπως άλλωστε το ζήτησε η ΕΑΒ, θα συνεισφέρει στην πιστοποίηση των εξωτερικών φορτίων, όπλα και πυρομαχικά, σε συγγραφή των επιχειρησιακών προδιαγραφών ασφαλώς και των απαιτήσεων των διαφόρων χρηστών, θα παρέχει δια του εξειδικευμένου προσωπικού ειδικές συμβουλευτικές υπηρεσίες και θα συμμετάσχει στην εκτέλεση των τυπικών και υπηρεσιακών δοκιμών, θα συμμετάσχει στη συγγραφή των εγχειριδίων πτήσεως τόσο για εκπαίδευση όσο και για χρήση από τους μελλοντικούς χειριστές, θα εκτελέσει τους επιχειρησιακούς ελέγχους και ειδικές δοκιμές, μια σειρά από εργασίες που είναι απαραίτητες στην ανάπτυξη αυτού του προϊόντος και είναι δεδομένη η συνεισφορά των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων, φυσικά υπό την προτροπή, τη σύμφωνη γνώμη, την αρρωγή του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Ο Παναγιτόπουλος είπε το εξής: εμείς μπορούμε να πάμε γρηγορότητα σε σχέση με γειτονικές χώρες που δαπάνησαν πάνω από 10 χρόνια στην ανάπτυξη του νέου προϊόντος, αρκεί να γίνει μια οργανωμένη και συντεταγμένη αρχή. Υπάρχει υποδομή, ταλέντο, συνεισφορά των ακαδημαϊκών ιδρυμάτων και νομίζω υπάρχουν οι προϋποθέσεις με την αρρωγή των ενόπλων δυνάμεων να έχουμε ένα τελικό προϊόν. Διάβασα λοιπόν ότι ήδη ετοιμάζεται γραμμή παραγωγής στην ΕΑΒ. Ήταν παρόντες και οι Πριτάνης και καθηγητές από τα 4 πανεπιστήμια και δεν είναι μόνο αυτό. Είχαμε και μία διαβούλευση με σκοπό τη διαμόρφωση εθνικής στρατηγικής για τα συστήματα μη επανδρωμένων αεροσκαφών που έγινε στη Γενική Γραμματεία Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, αλλά για μη επανδρομένα αεροσκάφη που είναι για μη στρατιωτικούς σκοπούς. Σημαντικό και αυτό, δεν έχει σημασία. Τα μη επανδρομένα αεροσκάφη είναι ένας τομέας που η Ελλάδα βρίσκεται ακόμα στο Α. Άλλες χώρες είναι στο Δ, στο Γ και στο... Εδώ λοιπόν υπάρχει τεράστιο πεδίο και επιτέλους, εκτός από τα δύο προγράμματα, είδαμε ότι πάμε και για εθνική στρατηγική για τα συστήματα μη επανδρομένων αεροσκαφών από τη Γενική Γραμματεία Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, πάμε τώρα και στο τελευταίο θέμα, που είναι, επειδή ακούστηκε αυτό τώρα για τα F-16, έκανα ένα άρθρο. Θα σας το διαβάσω, δεν είναι πολύ, δεν σας κουράσω. Πώς συμπεριφέρεται, πώς εξελίσσονται στη διάρκεια των χρόνων του 20ου αιώνα οι σχέσεις Αμερικής-Τουρκίας. Τι στάση τηρεί η Τουρκία απέναντι στην Αμερική
και κατά πόσο είναι χειραγωγήσιμη. Προσέξτε. Πολύ θόρυβος γίνεται στην Ελλάδα για τον γεωπολιτικό προσανατολισμό της Τουρκίας, για τις σχέσεις της με τη Ρωσία και για τον τρόπο με τον οποίο η Ουάσιγκτον θα μπορεί να ασκεί επιρροή και να ελέγχει την Άγκυρα, αναχαιτίζοντας τις επεκτατικές της βλέψεις και τις επιθετικές ενέργειες εις βάρος της Κύπρου και της Ελλάδας. Όσον αφορά τις σχέσεις ΗΠΑ-Τουρκίας, καλό είναι για όσους ασχολούνται κατ' επάγγελμα με το θέμα να μελετήσουν την κρίση που ξέσπασε μεταξύ των δύο χωρών τη δεκαετία του 60 με αφορμή την παραγωγή οπίου στην Τουρκία. Το όπιο είναι η βασική πρώτη ύλη από την οποία παράγεται η μορφίνη και η ηρωίνη. Ήταν τότε που η αμερικανική νεολαία δηλητηριαζόταν κατά εκατομμύρια από αυτή την ουσία, το 60% της οποίας, με βάση επίσημη έκθεση του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΗΠΑ, προερχόταν από το όπιο τουρκικής παραγωγής. Τότε, αν και έγιναν σκληρές διαπραγματεύσεις μεταξύ των δύο χωρών, με τις ΗΠΑ να εξαντλούν το σύνολο των δυνατοτήτων που είχαν να ασκήσουν επιρροή στην Τουρκία, η Τουρκία αρνήθηκε να απαγορέψει την παραγωγή οπίου, την καλλιέργεια δηλαδή, κάτι που συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Επειδή το διάβασα το θέμα, είναι ένα τεράστιο θέμα, κυρώσεις, επισκέψεις του ιδίου του Υπουργού, εντολή του Προέδρου των ΗΠΑ να σταματήσει, η Τουρκία δεν υπάκουσε. Μάλιστα λέγεται ότι ακόμα και η κυβέρνηση του 1971 που επέβαλαν η στρατιωτική μια κυβέρνηση έγινε κατά παρότριση των ΗΠΑ, αλλά και μετά από αυτό δεν σταμάτησε. Τι θέλω να πω. Δεν είναι υπάκουος σύμμαχος η Τουρκία, δεν ήταν ποτέ στις ΗΠΑ και αυτό δυστυχώς το πληρώσαμε εμείς. Αντιλαμβάνεστε γιατί. Όταν υπάρχουν δύο, ο ένας δεν υπακούει και ο άλλος είναι ναι, κάνεις ένα βήμα πίσω εσύ για να ικανοποιηθεί ο άλλος που δεν... Λοιπόν, αυτή η κρίση στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις είναι ενδεικτική του τρόπου με τον οποίο η Άγκυρα αντιμετωπίζει τη ΣΥΠΑ και του κατά πόσον είναι ευεπίφορη σε αμερικανικές πιέσεις. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο η Τουρκία διαθέτει σήμερα, επειδή δεν είναι υπάκουος σύμμαχος, διαθέτει σήμερα δύο αγωγούς που μεταφέρουν ρωσικό φυσικό αέριο. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η Ρωσία κατασκευάζει στο έδαφος της Τουρκίας, στο άκουγιο της Μερσίνας, έναν πυρηνικό σταθμό παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, ενώ είναι σε εξέλιξη διαπραγματεύσεις για την κατασκευή άλλων δύο εργοστασίων, το ένα στη Σινόπη και το άλλο στην Ανατολική Θράκη. Αυτός είναι ο λόγος που η Τουρκία, αγνοώντας τις αμερικανικές προειδοποιήσεις, εισέβαλε σε 3 περιοχές της Συρίας, στην Αλ-Μπαμπ, στο Αφρίν, και εκβίασε να πάρει την άδεια του Τραμπ για να εισβάλλει για τρίτη φορά στην περιοχή Γκύρες Πι Σερεκάνιε στη βορειοανατολική Συρία. Αυτός είναι ο λόγος που η Τουρκία κινήθηκε εναντίον των αμερικανικών συμφερόντων στη Συρία και συμμετείχε στη διαδικασία της Αστάνα για το μέλλον της Συρίας μαζί με τη Ρωσία και το Ιράν. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ο Ερντογάν, αγνοώντας τις προειδοποιήσεις της Ουάσιγκτον, κινείται ομού μετά του κυρίου Πούτιν για την τριμερή με τον κύριο Άσαντ, μια κίνηση που έχει στόχο και τους Κούρδους και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και σαν να μην έφταναν αυτά, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας κύριος Τσαβούσογλου σπέβδει να συναντηθεί με τον Σύριο ομόλογό του κύριο Μικτάτ και τον Ρώσο ομόλογό του κύριο Λαυρόφ, ενώ έχει προγραμματιστεί η συνάντησή του με τον Υπουργό Εξωτερικών των ΗΠΑ, τον κύριο Μπλίνκεν. Δεν φοβάται δηλαδή. Δεν τολμώ να κάνω σύγκριση του τρόπου με τον οποίο αντιμετωπίζει η ελληνική εξωτερική πολιτική της ΗΠΑ. Απλώς καλώ τους αναγνώστες μας να θυμηθούν την περίπτωση του αγωγού South Stream και την τύχη που είχε και ο αγωγός και ο τότε πρωθυπουργός κύριος Καραμανλής. Στην Ελλάδα ο αγωγός που θα μετέφερε ρωσικό φυσικό αέριο δεν έγινε ποτέ, ενώ ο ίδιος αγωγός που ονομάστηκε Turkish Stream έγινε και καταλήγει στην Τουρκία. Στην Ελλάδα ο πρωθυπουργός που επιχείρησε να τον κατασκευάσει πέρασε στα αζήτητα της ιστορίας. Στην Τουρκία ο Ερντογάν που τον κατασκεύασε όχι απλά ζει και βασιλεύει, αλλά μετατρέπει την Τουρκία σε κόμβο και χώρα διανομής φυσικού αερίου με τη βοήθεια του Πούτιν. Η Ελλάδα επιβάλλει εμπάργκο στη Ρωσία και πλήττει με τον τρόπο αυτό κέριους τομείς της ελληνικής οικονομίας, μεταξύ αυτών και τη γεωργία, ειδικά τους γεωργούς της Βορείου Ελλάδος. Η Τουρκία όχι μόνο δεν επέβαλε κανένα εμπάργκο,
αλλά δεν έκλεισε καν τον ένα αέριο χώρο της, δέχθηκε εκατομμύρια Ρώσους τουρίστες, ενώ οι τουρκικές τράπεζες φιλοξενούν, σε εισαγωγικά, δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια Ρώσων ολιγαρχών και επιχειρηματιών, οι οποίοι μέσω της Τουρκίας παρακάμπτουν το εμπάργο που επέβαλε το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση στη Ρωσία. Συμπερασματικά, είναι τραγικό να συγκρίνουμε τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζονται οι δύο χώρες, η Ελλάδα και η Τουρκία, τις σχέσεις με τη ΣΥΠΑ. Είναι τουλάχιστον αχαρακτήριστο να ακούγονται επιχειρήματα του τύπου «Είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας να πάρει η Τουρκία F-16 για να μην πάρει ρωσικά μαχητικά και προσεγγίσει κι άλλο τη Ρωσία, γιατί αν γίνει αυτό, η Ουάσιγκτον δεν θα μπορεί να ασκεί επιρροή στην Άγκυρα, γιατί χωρίς αυτό ασκεί». Όσον αφορά την επικείμενη συνάντηση, όποιος σέβεται τον εαυτό του, τους Έλληνες πολίτες και τους ομογενείς που μάχονται για τα συμφέροντα της Ελλάδας και της Κύπρου, όχι μόνο δεν πρέπει να τα λέει αυτά, αλλά ούτε καν να τα σκέφτεται. Όσον αφορά την επικείμενη συνάντηση Μπλίνκεν-Τσαβούσογλου, ο τουρκικής καταγωγής γνωστός γεωπολιτικός αναλυτής συνάντηση D είναι αυτός που έβαλε τους 7 όρους που πιστεύει ο ίδιος ότι θα θέσουν οι ΗΠΑ στην Τουρκία. Να τους επαναλάβω για τρίτη φορά, δεν έχει σημασία. Να μην γίνει νέα τουρκική εισβολή στη Συρία. Η Τουρκία να μην βάλει βέτο στη Σουηδία και τη Φινλανδία για να ενταχθούν στο ΝΑΤΟ. Ο Ερντογάν να χαρακτηρίσει τη Χαμάς τρομοκρατική οντότητα και να εκδιώξει τα μέλη της από την Τουρκία. Η Άγκυρα να παράσχει εγγυήσεις ότι θα διεξαχθούν ελεύθερες και δίκαιες προεδρικές εκλογές με υποψηφίους της αντιπολίτευσης όπως ο δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης Εκρέμ Ημάμογλου. Να απελευθερωθεί ο ακτιβιστής των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και επιχειρηματίας Οσμάν Καβαλά. Να αποκατασταθεί το κράτος δικαίου στην Τουρκία και το κυριότερο, η Άγκυρα να αποδείξει απερίφραστα ότι είναι σύμμαχος του ΝΑΤΟ, απομακρύνοντας το ρωσικό σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας S-400. Αυτά για την Τουρκία και καλά θα κάνουν. Τώρα, εντάξει, μην με παρεξηγήσετε, οι σχολές πολιτικής επιστήμης και διεθνών σχέσεων στα ελληνικά πανεπιστήμια να εμβαθύνουν περισσότερο στην τουρκική εξωτερική πολιτική. Οι ρηχές και επίπεδες προσεγγίσεις βλάπτουν τα εθνικά μας συμφέροντα. Αυτό ήταν και το τελευταίο θέμα σε σχέση με την συνέντευξη της κυρίας Λένας Αργύρη στον Έντι Ζεμενίδη. Επειδή μίλησα με τον κύριο Ζεμενίδη, η άποψή του είναι ότι η κυρία Αργύρη, η Λένα Αργύρη, έθεσε τις σωστές ερωτήσεις ακριβώς για να εκμεεύσει τις απαντήσεις που έδωσε. Δεν ήταν δηλαδή στημένες, ήταν οι σωστές ερωτήσεις για να βγουν και οι σωστές απαντήσεις και να μας διαφωτίσει ο κύριος Ζεμενίδης για το ποια είναι η άποψή του, αλλά και τα συμφέροντα των ΗΠΑ και ίσως και της Ελλάδας και της Κύπρου σε αυτό το θέμα. Για αυτό το θέμα πήρα ένα μήνυμα σε σχόλιο από τον κύριο Σταύρο Σπανδονίδη, ο οποίος είναι στο Σικάγο, από ό,τι μας λέει και ο ίδιος. Κατάγεται από μια οικογένεια που είναι ευπατριδών, από την Καβάλα, με καταγωγή, αν δεν κάνω λάθος, από τη Σμύρνη. Γράφει λοιπόν, ξέρω κάποια μέρη της οικογένειας, είναι πραγματικά καλοί πατριώτες. Γράφει λοιπόν ένα σχόλιο, μικρό είναι, δεν θα σας κουράσω. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας αναφορά στο ζήτημα της συνέντευξης της κυρίας Αργύρη με τον κύριο Ζεμενίδη. Πραγματικά προκαλεί έκπληξη και δικαιολογημένα η ταύτιση των σκέψεών της με αυτές του Συρίγου. Παίρνω αφορμή με το κλείσιμο των σκέψεών σας και να πω ότι ήταν εσκεμμένες οι ερωτήσεις για να πάρει τη θέση του κύριου Ζεμενίδη, αλλά του έδωσε την ευκαιρία να ξεκαθαρίσει τη θέση του στο συγκεκριμένο ζήτημα, όπως είχε κάνει σε άλλες συνεντεύξεις. Άρα νομίζω ότι υπήρχε δόλος και πίεση στις ερωτήσεις, μήπως και τυχόν ο κύριος Ζεμενίδης πέσει σε κάποιο λάθος. Ενώ ο κύριος Ζεμενίδης μου είπε ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Σαν ομογενής που ζω στο Σικάγο σχεδόν 40 χρόνια, ενεργό μέλος και υποστηρικτής όλων των προσπαθειών της ΧΑΛΚ, θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι ο κύριος Ζεμενίδης είναι ένα διαμάντι του ελληνισμού, αγωνιστής και οργανωτής όλης αυτής της μεγάλης προσπάθειας για τα F-16 και όχι μόνο για ό,τι αφορά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η πατρίδα. Τουλάχιστον ατυχές, για να μην πω προβοκατόρικες, ήταν οι ερωτήσεις της κυρίας Αργύρη, που πήραν φυσικά και τις κατάλληλες απαντήσεις. Λυπάμαι και εύχομαι οι επιφυλάξεις που έχουμε όλοι μας για το τι μέλη γενέστε να είναι λανθασμένες. Για μια ακόμα φορά να σας ευχαριστήσω για τον αγώνα που κάνετε, για την καθημερινή σας ενημέρωση που είναι τόσο πολύτιμη για εμάς τους ξενιτεμένους. Με εκτίμηση, Σταύρος Πανδονίδης. Να σας πω όμως
και στο Σταύρο το λέω, ότι λύθηκε το θέμα. Εγώ από χθες είπα ότι μήπως τελικά τις έκανε ακριβώς, και τελικά μου είπε ο κύριος Ζεμενίδης ότι ναι, η κύρια Αργύρη είναι υποστηρικτής και του Μενέντες, όσο της επιτρέπεται, έχει μια δημοσιογραφική ιδιότητα, αλλά και του Χαλ και του κύριου Ζεμενίδη, και δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Οπότε να λύσουμε και αυτό το ζήτημα και να πάμε στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής. Αυτά είχαμε να πούμε και απόψε. Η εξελίξη στη Λιβύη και η επίσκεψη του διοικητή της CIA νομίζω ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό. Εξαιρετική σημασία στο θέμα του εξοπλισμού του στρατού της Ουκρανίας με δυτικά όπλα. Εξαιρετική σημασία, και αυτά που είπε ο Υπουργός του Πολεμικού Ναυτικού των ΗΠΑ, υπάρχουν πολύ σημαντικά ζητήματα που πιστεύω ότι και άξιζε τον κόπο να τα καλύψουμε, να τα αναπτύξουμε, αλλά και να τα παρακολουθούμε στο μέλλον. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα. Τελειώνει η Παρασκευή και 13. Εύχομαι να μην σας έχει συμβεί κάτι από αυτά που λένε ότι συμβαίνουν συνήθως αυτή τη μέρα. Λοιπόν, καληνύχτα.